Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα αναλύσουμε το λόγο που κάποια σπίτια δείχνουν ακριβά και τα περισσότερα όχι. Αν το σπίτι σου μοιάζει φτηνό, φταίνε αυτά τα 5 λάθη. Πάμε να σου πω πώς να τα διορθώσεις. Λάθος νούμερο 1. Λάθος αναλογίες. Το πρώτο και το πιο συχνό λάθος είναι οι λάθος αναλογίες. Έχεις δηλαδή στο χώρο σου έπιπλα ή πράγματα που μπορεί να είναι πάρα πολύ όμορφα, αλλά μεταξύ τους δεν έχουν το σωστό οπτικό ενδιαφέρον. Ας πούμε, είναι μικρό το χαλί και δεν περικλεί τα έπιπλα του σαλονιού σου. Έχεις μικρό τραπεζάκι σε σχέση με τον καναπέ σου. Είναι κοντές οι κουρτίνες που κάνουν το χώρο σου να φαίνεται πιο κοντός και πιο φτηνός. Ή μικρά κάδρα που δεν λειτουργούν όμορφα αισθητικά. Όλα αυτά κάνουν τον χώρο σου να δείχνει φτωχός και μαζεμένος. Ποια είναι η λύση σε αυτά? Πάρε ένα μεγαλύτερο χαλί, να μπαίνουν τουλάχιστον τα μπροστινά πόδια του καναπέ και αν έχεις απέναντι και άλλα έπιπλα να τα περικλείει και αυτόματα ο χώρος σου θα δείξει μεγαλύτερος. Διάλεξε ένα τραπεζάκι σαλονιού που να είναι σε μήκος τουλάχιστον τα 2 τρίτα όσο είναι ο καναπέ σου. Πάρε κουρτίνες οι οποίες να τις κρεμάσεις λίγο πιο κάτω από το ταβάνι και να φτάνουν μέχρι το πάτωμα για να δείχνει ο χώρος ψηλότερος και πιο αρχοντικός. Βάλε μεγάλα κάντρα ή έργα ζωγραφικής αντί για μικρά που να δημιουργούν ένα όμορφο σημείο εστίασης αντί να φαίνονται σαν μια τυχαία επιλογή απλά για να μπει κάτι στον τοίχο. Όταν κάτι είναι μικρό, δείχνει και φθηνό. Όταν είναι σωστό σε κλίμακα, δείχνει ακριβό και πλούσιο. Λάθος νούμερο 2. Ο λάθος φωτισμός. Μην έχεις μόνο μία πηγή φωτός στο χώρο σου, ένα μόνο φως στο ταβάνι ας πούμε, και μην επιλέγεις ψυχρό φως για το χώρο σου, γιατί το κάνει να θυμίζει γραφείο ή νοσοκομείο και δεν δημιουργεί και καμία ατμόσφαιρα. Η λύση είναι να βάλεις τουλάχιστον 3 διαφορετικές πηγές φωτός. Ας έχεις ένα φωτιστικό οροφή, ένα επιτραπέζιο και ένα δαπέδου και προτίμησε ζεστό φωτισμό 2700 Kelvin και πάνω. Δημιουργήσε δηλαδή στρώσεις φωτός ανάλογα με τις δραστηριότητες που έχεις μέσα στη μέρα. Ο φωτισμός, παιδιά, είναι το 50% της ατμόσφαιρας. Κοιτάξτε να επενδύσετε σε αυτόν. Λάθος νούμερο 3. Ψεύτικα και πολύ γυαλιστερά υλικά. Τα πολλά γυαλιστερά και ψεύτικα υλικά κάνουν το χώρο να δείχνει φτηνός και κάπως τεχνητός, ειδικά οι επιφάνειες που είναι πολύ γυαλιστερές. Οπότε θέλουμε να αποφύγουμε τις απομιμήσεις όπως είναι το ψεύτικο μάρμαρο, το πλακάκι σε μορφή ξύλου και γενικά την υπερβολική γυαλάδα που κάνει τις επιφάνειες να λειτουργούν σαν καθρέφτες, γιατί διαχέουν πολύ το φως σε όλο το χώρο, με αποτέλεσμα να χάνουμε το βάθος και τις σκιές που χρειαζόμαστε σε ένα χώρο για να δημιουργήσουμε την ατμόσφαιρα που θέλουμε. Η λύση είναι, όπως το έχουμε ξαναπεί, τα φυσικά υλικά. Το φυσικό ξύλο, το λινό, το βαμβάκι, η πέτρα. Μπορείς να συνδυάσεις όλες αυτές τις διαφορετικές υφές μεταξύ τους και μπορείς να πάρεις, ας πούμε, μαξιλαράκια για τον καναπέ από λινό ή βαμβάκι, ένα ριχτάρι, ένα γλυπτό από ξύλο ή να κάνεις κάποιο διαχωριστικό χώρο από φυσικό ξύλο ή ένα απλό τραπεζάκι. Δεν είναι δηλαδή ανάγκη να είναι πάντα πολύ μεγάλες επιφάνειες από φυσικά υλικά που ξέρω ότι κοστίζουν περισσότερο. Μπορείς να δουλέψεις με κάποιες λεπτομέρειες και πάλι να πετύχεις την ατμόσφαιρα που θέλεις. Τα φυσικά υλικά θα κάνουν πάντα το χώρο σου να δείχνει ένα επίπεδο πιο πάνω. Λάθος νούμερο 4. Οπτικός θόρυβος και ακαταστασία. Αν είχα να δώσω μία συμβουλή, παιδιά, σε οποιονδήποτε που δεν κοστίζει τίποτα, αυτή είναι να συγυρίζετε τα σπίτια σας και να πετάτε πράγματα. Ξέρω ότι πολλοί έχετε αυτό το να μην πετάξω τίποτα, αλλά αυτό δεν σας βοηθάει στην καθημερινότητά σας και δεν κάνετε και χώρο και για καινούργια πράγματα. Πολλά πράγματα μαζί, πολλά χρώματα, πολλά στυλ, δηλαδή ένα χάος. Αυτός ο οπτικός θόρυβος κάνει το σπίτι σου να δείχνει φθηνό και απεριποίητο. Η λύση είναι να αφαιρέσεις το 30% των αντικειμένων σου. Επέλεξε αυτά που δίνουν αισθητική στο χώρο σου και που έχουν να πούνε κάτι σε σένα και αφαίρεσε όσα έχεις μαζέψει τυχαία μέσα στα χρόνια. Κράτησε όσα έχουν σημασία και όσα κάνουν κάποιες ενδιαφέρουσες αντιθέσεις και τα υπόλοιπα, αν δεν θέλεις να τα πετάξεις, κλείστα μέσα σε ένα ντουλάπι έτσι ώστε να είναι καθαρός ο χώρος σου. Και δεν εννοώ φυσικά να μην είναι ο χώρος σου άδειος, ούτε εμένα μου αρέσουν οι άδειοι χώροι. Όπως θα δεις και στις φωτογραφίες, μπορείς να έχεις αντικείμενα στο χώρο σου, αρκεί να είναι σωστά τοποθετημένα και να δημιουργούν όμορφες οπτικές συνθέσεις με αυτά. Ένας χώρος τακτοποιημένος δείχνει πάντα προσεγμένος και άρα είναι πιο ακριβώς και σε χαλαρώνει κιόλας. Χρωματικά κινήσου με μία παλέτα χρωμάτων που θα δώσει συνοχή στο χώρο σου, θα τον αναβαθμίσει και δεν θα τα βαρεθείς και εύκολα. Να θυμάσαι πως οι designers συνήθως πρώτα αφαιρούμε και μετά προσθέτουμε πράγματα σε ένα χώρο.
Και λάθος νούμερο 5 και το αγαπημένο μου, που είναι ότι δεν υπάρχει κανένα κόνσεπτ, καμία ταυτότητα στο σπίτι σου. Και το κράτησα για το τέλος, γιατί είναι λάθος το οποίο δεν θέλω με τίποτα να υπάρχει στα σπίτια σας. Θέλω τα σπίτια που ζούμε να έχουν χαρακτήρα, να λένε μια ιστορία και να λένε βασικά τη δικιά μας ιστορία. Κάτι που προσωπικά δουλεύω πολύ με τους πελάτες μου, γιατί θέλω να πετύχω να μπαίνει κάποιος στο σπίτι σας και να νιώθει πως έχει το χαρακτήρα σας. Αλλιώς, τι νόημα έχει να φτιάξουμε ένα όμορφο σπίτι που το είδαμε κάπου στο Pinterest ή σε ένα περιοδικό, αλλά εμάς δεν μας αντιπροσωπεύει καθόλου, ή να ακολουθούμε τυφλά τις μόδες, ας πούμε όλα γκρι, όλα μπέζ και να μην έχουμε κανένα χαρακτήρα μέσα στο σπίτι. Η λύση σε αυτό είναι να απαντήσετε στην ερώτηση ποιος μένει εδώ. Σκεφτείτε λοιπόν ποια πράγματα και χρώματα αρέσουν σε εσάς, ανεξάρτητα με το τι προστάζει η μόδα, και βάλτε στο χώρο σας προσωπικά στοιχεία που σας εκφράζουν. Βιβλία που διαβάζετε, αντικείμενα από τα ταξίδια σας, τέχνη που σας αρέσει. Αν ασχοληθείτε με κάποιο σπόρο, αντικείμενα από αυτό, επιλέξτε πράγματα με πρόθεση, γιατί αυτό θα δώσει στο σπίτι σας ταυτότητα. Σκεφτείτε πόσο διαφορετικοί είμαστε μεταξύ μας, δεν θα έπρεπε αντίστοιχα να είναι και τα σπίτια μας διαφορετικά? Αν θέλουμε να αντιπροσωπεύουν το χαρακτήρα και την ιστορία μας, πρέπει να εντάσσουμε μέσα σε αυτά δικά μας στοιχεία. Αυτά τα μοναδικά προσωπικά σας στοιχεία είναι και που θα αναδείξουν το χώρο και θα τον κάνουν και μοναδικό. Γράψτε μου στα σχόλια ποιο από αυτά τα λάθη θα διορθώσετε πρώτο, αν έχετε κάνει κάποιο από αυτά. Και αν θέλετε να κάνετε το σπίτι σας να δείχνει πιο ακριβό, χωρίς να ξοδέψετε πολλά, κάντε subscribe στο κανάλι μου, γιατί θα βρείτε πολλά βίντεο με παρόμοιες συμβουλές. Αν νιώθετε ότι ο χώρος σας δεν σας εκφράζει ή δεν ξέρετε τι να αλλάξετε, μπορείτε να κλείσετε μαζί μου μια δωρεάν online συνεδρία και να δούμε μαζί τι σας προβληματίζει στο χώρο σας. Θα βρείτε το link στην περιγραφή κάτω από αυτό το βίντεο. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο με περισσότερες συμβουλές διακόσμησης και ανακαίνησης. Μέχρι τότε, να ζείτε όμορφα σε χώρους που αγαπάτε.